Μίλα. Λοιπόν, είμαστε πάνω στο Γιάννηνο πάτωμα, γύρω στα 350 μέτρα ύψος. Δεν μπορώ να καταλάβεις, έχεις μια περίεργη αίσθηση. Παρόλο που το γυαλί κρατάει, λέει πόσους υποπόταμους. 12 υποπόταμους. 12 υποπόταμους, είμαστε 30 άτομα πάνω. 350 μέτρα είναι ψηλά. 350 μέτρα ύψος. Ζουμάρω κάτω, παιδιά. Ευθεία κάτω. Έχεις πάθει πλάκα στο το? Εγώ τα έχω ξανακάνει αυτά, αλλά δεν πειράζει. Ο Σωτάκος τη βρίσκει. Έτσι, λοιπόν, παιδιά, έχει πάθει πλάκα, έχει μείνει τελείως ξερός. Παθαίνει ζημιά, όντως. Παθαίνει ζημιά. Και εδώ κάνει ένα wow. Προχωράς βλέπω, χωρίς φόβο βλέπω, χωρίς φόβο. Αλλά βλέπω είσαι κοντά στη γωνία. Κάνουν τα σίδερα, ρίξε πόδια. Τα πόδια ρίξε, κάνουν τα σίδερα. Για να είμαστε σίγουροι. Τα σίδερα φτιάχνεις τότε. Ειδικά δεν νοιάζεται. Και εδώ έχουμε και τι. Έχουμε και το ενιδρίο, το οποίο άνοιξε πέρσι, είναι δίπλα, σας δείχνω την ταμπέλα. Και όπως βλέπετε, δίπλα του έχει ένα καχαρί από πάνω. Το σχέδιο. Λοιπόν, τώρα βρισκόμαστε στο παρατηρητήριο, αλλά έξω είμαστε όμως. Κάνει λίγο ψόλο βέβαια. Όσο το έχετε λαθεί, όσο το αρέσει, την βρίσκεις. Κάργα! Λοιπόν, εδώ βλέπουμε προς την Ανατολή, βλέπετε έχει ένα δίχτυ. Έχει ένα δίχτυ που έχει κανείς κάτω πες. Μην κοντάρει κάτω κανένας, πέσει κάτω κανένας όπως ο Μάκης φέρει. Εδώ κάτω είναι ο σιδηροδρομικός σταθμός. Για προχωρά. Προχωράω εδώ, κατά όσο του γυρεύει να προχωρήσω. Εδώ είναι όλα το οικονομικό κέντρο, είναι όλα τα κτίρια των τραπεζών εδώ. Βλέπετε. Τώρα αρχίζουμε και πάμε προς τα βόρεια. Έτσι Σωτάκο. Ναι. Ο Σώτος φυσικά φοράει την καπότα που έπαιζε στο κεφάλι πάνω για να ζεσταίνεται. Εγώ παιδιά όπως βλέπετε, Καναδός. Τι περιμένεις. Αυτά. Προς το παρόν θα γίνει και άλλη ανταπόκριση γιατί πάμε πιο ψηλά παιδιά. Γεια σου ρε Μάκη, πού είσαι ρε Μάκη.